Ήταν Ιανουάριος του 2002 όταν πρωτοπιάσαμε στα χέρια μας το ευρώ. Τα καινούργια χαρτονομίσματα πιστοποιούσαν ότι η Ελλάδα ανήκε και επισήμως πλέον στο νέο οικονομικό κλαμπ του κόσμου. Συμμετείχε μαζί με τις ισχυρές χώρες της Ευρώπης σε ένα πρωτοφανές ελπιδοφόρο εγχείρημα, αφήνοντας πίσω της, για πάντα νομίζαμε, το μίζερο βαλκανικό περίγυρο, την οικονομική απομόνωση και το χαρακτηρισμό ψωροκόστανα. Όλοι πιστεύαμε ότι το εθνικό μας νόμισμα πέρασε οριστικά στην ιστορία μαζί με τα άλλα κοιμήλια της φυλής. Μόλις 10 χρόνια μετά, το φάντασμα της δραχμής σκοτεινιάζει τον ελληνικό ουρανό. Εκτός από το ΚΚΕ, όλα τα υπόλοιπα κόμματα, παρά τις διαφορετικές προσεγγίσεις τους για το ευρωπαϊκό εγχείρημα, ομνίουν στο ευρώ και εξορκίζουν την έξοδο της χώρας από τη ζώνη του κοινού νομίσματος. Οι ειδικοί όμως επισημαίνουν ότι η κατάληξη στη δραχμή μπορεί να προκύψει όχι ως επιλογή ορισμένων πολιτικών δυνάμεων, αλλά σαν ατύχημα. Σαν αθέλητο αποτέλεσμα κινήσεων και συγκυριών που θα καταστήσουν ασφικτική την παραμονή στο ευρώ, ακόμη και αν υπάρχει η αναγκαία κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Αλήθεια, πόσο πιθανό είναι να βρεθεί η χώρα εκτός ευρώ? If Greece refuses to implement the second memorandum, what will the implications be for the country? Will it mean an automatic exit from the Eurozone or something else? If it's a blanket no, we're not going to implement the memorandum conditions, simple and stark like that, I think Greece would be in a immediate emergency situation and possibly facing a catastrophe. So what are the implications? Implications of that kind of immediate no the Monday after the election. I think Greece would be in a situation where the banks would have to be nationalized overnight. People would be concerned about their bank deposits being devalued, a new drachma note being created. We could easily see the tanks on the streets to protect the banking institutions, soldiers on the borders trying to stop people taking out their euro notes. Chaos. The closest parallel we can think of are the defaults of countries like Argentina. Absolute chaos in a situation where it would be very unpredictable, very, very difficult for any government to manage. Εάν αρνηθεί να το εφαρμόσει χωρίς καμιά συζήτηση, τότε οπωσδήποτε αυτό θα συμβεί. Θα πρέπει να βγει από το ευρώ. Εάν όμως αρνηθεί να το εφαρμόσει λέγοντας πως έχουν αλλάξει οι οικονομικές περιστάσεις, πως χρειάζεται μια νέα συζήτηση για το τι μπορεί να γίνει, μια αλλαγή σε μερικά σημεία, τότε φυσικά θα γίνει μια νέα συζήτηση, θα γίνει ένα κάπως νέο μνημόνιο, ίσως να αλλάξουν μερικά πράγματα, αλλά δεν βλέπω σημαντική αλλαγή σε αυτά που είχαν συμφωνηθεί πιο παλιά. Which conditions would force Greece to exit the Eurozone? If the new government would suspend the continuation of the program and suspend the servicing of the debt to European partners and the IMF, will almost certainly be a big bust-up with the rest of the Eurozone, and the Eurozone will then turn off the taps. Θα υπάρξει μεγάλο πρόβλημα αν δεν δεχτούμε να πληρώσουμε ή να ξεπληρώσουμε τα χρέη που έχουμε στην Ελλάδα. Εάν αποφασίσουμε να μην τηρήσουμε αυτά που μας έχουν ζητήσει το μνημόνιο, τότε αυτό που φοβάμαι πολύ είναι ότι η Ελλάδα θα έχει μεγάλη δυσκολία από εκεί και πέρα να μπορέσει να δανειστεί στις διεθνές αγορές. Το οποίο σημαίνει ότι θα αποκλειστεί και οικονομικά η κατάσταση θα χειροτερέψει πάρα πολύ γρήγορα. Η άποψή μου είναι ότι μία έξοδος της Ελλάδας από το ευρώ θα ήταν ιδιαίτερα καταστροφική για την Ελλάδα, και το εννοώ με όλη την έννοια των λέξεων, ιδιαίτερα καταστροφική. Δηλαδή δεν θα ήταν αυτό το οποίο έζησε η Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια, που μειώθηκαν οι μισθοί 20-25% και έχουμε ανεργία 20-25%. Δεν θα είναι κάτι τέτοιο. Θα είναι κάτι τρομακτικό. Δηλαδή θα είναι κάτι πολύ χειρότερο. People thought that the market had plenty of time to adjust to what was going on in Lehman. But when Lehman blew up, the catastrophe was huge, much bigger than policymakers think. And so I think the same thing would happen in Greece's case. If Greece would drop out, not only would Greece's life, Greek people's life be more miserable,
but the contagion in the rest of Europe, because once one country leaves, why not Portugal? And if Portugal, why not Spain? And if Spain, why not Italy? Εταίροι και δανειστές, συμπονούντες και σκληροί, συμφωνούν ότι η συνέχιση της χρηματοδότησης απαιτεί τήρηση βασικών υποχρεώσεων. Δίνουν σήμα ότι μπορούν να μαλακώσουν. Όμως ακόμη και αν αλλάξουν όροι του μνημονίου και επιμικυνθεί η εφαρμογή της δημοσιονομικής αποκατάστασης, pacta sunt servanda μας διαμηνύουν. Οι συμφωνίες ισχύουν. Και αν τις αθετήσουμε, θα σταματήσει η χρηματοδότηση. Ούτε λόγος να βγούμε στις αγορές. Τι θα συμβεί? Όταν ο κόσμος αρχίζει να πιστεύει πραγματικά ότι θα φτάσουμε στη δραχμή, θα πάρει και τα λίγα ευρώ που έχει έξω από τις τράπεζες. Έχουν μείνει λίγα λεφτά στις τράπεζες, θα πάρουν όλα. Αυτό σημαίνει ότι αυτές οι τράπεζες θα στηρίζονται μόνο και μόνο στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, στα χρήματα που τους έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Εάν για κάποιο λόγο, παραδείγματος χάρη επειδή η Ελλάδα βγαίνει προς τη δραχμή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα σταματήσει να δίνει χρήματα ή τα ζητήσει πίσω από τις ελληνικές τράπεζες και από την Τράπεζα της Ελλάδος, πού θα βρεθούν αυτές τις τράπεζες? Θα βρεθούν όχι στο 0, αλλά στο μείον. Θα καταρρεύσουν εντελώς. I think most people do not think an exit from Greece was very likely. But since the first elections in May, I think the risks have increased. I think many people are worried that Greece does not have the political will to stick to the austerity, and Europe is at the end of its patience. Πολλοί υποστηρίζουν ότι νομικά δεν υπάρχει τρόπος εξόδου μιας χώρας από το ευρώ. Δεν μπορούν να μας διώξουν, τονίζουν. Είναι όμως έτσι? Όχι, απαντούν οι ειδικοί, καθώς μπορούν να μας οδηγήσουν σε οικονομική ασφυξία, λένε. Αν δεν μας χρηματοδοτούν για να καλύψει η χώρα τις ανάγκες της, όπως έγινε πρόσφατα με τα φάρμακα, η Ελλάδα θα εκλιπαρεί να φύγει για να τυπώσει δικό της νόμισμα. Well, I think if Greece unilaterally decides to not implement the memorandum and just basically squares up to the Eurozone and says we're not taking any more measures, then it's very likely that it could be forced to leave the Eurozone. Obviously, the mechanisms for doing this are very difficult, but if the Eurozone cuts off the funding, which is directly linked to the memorandum, and then the ECB cuts off the funding to the banking sector, I think the situation will be created where Greece will have to leave the Euro simply to create its own currency to fund its banks and fund its everyday operations. Το εθνικό αφήγημα μετά θα είναι χαοτικό. Η αθέτηση των πληρωμών εκ μέρους της Ελλάδας θα οδηγήσει στη διακοπή της χρηματοδότησης των 180 δις από την Τρόικα. Με δεδομένο το blackout των αγορών, το κράτος θα μείνει χωρίς ρευστό. Δεν θα μπορεί να πληρώνει μισθούς και συντάξεις. Η οικονομία μπαίνει σε περίοδο παγετώνων με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την κοινωνία που μάταια θα αναζητά χρήματα για να καλύψει τις ανάγκες της. Τα ATM δεν θα λειτουργούν, οι τράπεζες θα βάλουν πλαφόν στις αναλήψεις. Η Ελλάδα δεν θα έχει άλλη λύση από την επιστροφή στη δραχμή και την έξοδό της από την Ευρωζώνη. Αυτό που θα φοβούνται οι τράπεζες είναι ότι ο κόσμος θα βγάλει τα λεφτά τους γρήγορα από τις καταθέσεις που έχει, ώστε να μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει προτού υποτιμηθεί η δραχμή πολύ. Αυτό πρέπει να είναι καταστροφή για τις τράπεζες. Μπορεί να υπάρχει πιθανότητα να βάλουν οι τράπεζες ένα πλαφόν, ώστε ο κόσμος να μπορεί μόνο να τραβήξει ένα ορισμένο ποσό. Και την ημέρα, ας πούμε, κάθε μέρα ή κάθε εβδομάδα ίσως, ποιος ξέρει ακριβώς τι θα γίνει. Γιατί αν δεν υπάρχουν καταθέσεις, οι τράπεζες θα καταρρίξουν. Can you describe what would the first 48 hours look like in the event that Greece leaves the Eurozone? It would be shocking. Bank accounts would be frozen, converted to drachma. Then after a brief period, people could withdraw money, but there would be capital controls. They wouldn't be able to take it out of the country for a while. Very much like after World War II. I don't think there is a doubt in my mind that if we decide to leave the euro, it will be a run on the bank. And the system works with a mathematical accuracy. The bank probably has 1/10 or 1/20 of the deposits available. Right now, if people go to get their money, the banks wouldn't have the available deposit. And that's not only the Greek banks, that's the banking system overall. The first thing will happen, banks will try to borrow money by the neighboring bank, the Greek bank. That's not going to work because no other bank will trust the other bank because of the danger of failure. They will go to the Central Bank of Greece to ask for money. The bank cannot print its own euros, otherwise would have done that. And then we might have, as we say, the run on the banks, which the banks run out of money. And that's the most dangerous thing because this is what it means a system collapses, a financial system collapses. Υπάρχει το πρόσφατο παράδειγμα του Κοραλίτο στην Αργεντινή.
Το πλαφόν της ανάληψης ήταν περίπου 1.000 πέσους το μήνα, ούτε 25 ευρώ την ημέρα, αν κάνουμε τη σύγκριση. Η διεθνής εμπειρία λέει ότι οι τράπεζες με την υιοθέτηση του νέου νομίσματος, προκειμένου να επιβιώσουν, θα πρέπει είτε να προβούν σε αναγκαστικές συγχωνεύσεις, είτε να κρατικοποιηθούν. Είναι πιθανό ορισμένες να πτωχεύσουν. The financial sector would completely break down. If there is no functioning financial sector, then the economy cannot function either, because nowadays the economy is heavily based on banks. If banks don't operate, then even corporations and individuals cannot make money transfers to each other. So in that case, there will be also massive bankruptcies in the private sector, which would mean that production would fall, employment would fall, unemployment would increase. So far, the European Central Bank has conducted monetary policy, and after that, the newly standalone Greek Central Bank would do that. But most likely, in the initial period, the trust in the new central bank would be low, which would also mean that inflation would be much higher, interest rate would be also much, much higher. Οι καταθέσεις θα μετατραπούν αμέσως στο καινούριο νόμισμα. Δεν θα μείνουν πια σε ευρώ. Το ζήτημα είναι ότι τι θα γίνει μετά, εάν φύγει η Ελλάδα από το ευρώ και βάλει τη δραχμή, είναι ότι τα δάνεια θα πρέπει να αλλάξουν επίσης. Αυτά τα δάνεια που υπάρχουν στην Ελλάδα θα αλλάχτούν και θα γίνουν δάνεια στο καινούριο νόμισμα, οτιδήποτε το καινούριο νόμισμα είναι. Αλλά θα υπάρχουν ακόμα δάνεια τα οποία χρωστάνε οι Έλληνες στο εξωτερικό. Δηλαδή σε βιομηχανίες με τις οποίες έχουν κάνει εμπόριο και κατά αυτόν τον τρόπο θα πρέπει αυτά να πληρωθούν σε ευρώ. Λοιπόν, τη στιγμή που θα γίνει η υποτίμηση της δραχμής, αμέσως μετά ή πολύ γρήγορα μετά, κατά τη γνώμη μου, αυτά τα δάνεια θα είναι ακόμα μεγαλύτερα όσον αφορά την αξία τους από ό,τι ήταν πριν. Διάφορες βιομηχανίες θα έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα γι' αυτό. Θα υπάρξει περίοδος προσαρμογής και θα κυκλοφορούν παράλληλα και τα δύο νομίσματα, ώσπου να αλλάξει όλο το σχετικό δίκαιο και τα συμβόλαια που διέπουν τις οικονομικές συναλλαγές. Ένας νομικός κικαιώνας που μπορεί να διαρκέσει αρκετούς μήνες. Οι ισολογισμοί των τραπεζών μετατρέπονται σε δραχμές, αλλά τα χρέη τους προς τις ξένες τράπεζες και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα παραμένουν σε ευρώ. Το ίδιο συμβαίνει και με πολλές επιχειρήσεις που έχουν συναλλαγές με το εξωτερικό. Θα υπάρξει ντόμινο από πτωχεύσεις τραπεζών και επιχειρήσεων. Αυτό που έχουμε δει ήδη είναι ότι οι τράπεζες στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή δεν θέλουν να έχουν τίποτα να κάνουν με τις τράπεζες στην Ελλάδα, γιατί ανησυχούν πολύ εάν πρόκειται να επιζήσουν και επίσης μη τυχόν και βγούμε από το ευρώ. Το οποίο κάνει το όλο εμπόριο μεταξύ Ελλάδος και άλλων χωρών πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό πάρα πολύ άσχημο βεβαίως για την Ελλάδα, γιατί σημαίνει ότι η οικονομία πρόκειται να καταρρεύσει ούτως ή άλλως. Προτού γίνει καμία απόφαση για το ευρώ. Λοιπόν, αν είμαστε σε αυτή την κατάσταση τώρα, φαντάζεστε πώς θα είναι σε περίπτωση που αποφασίσουμε να βγούμε από το ευρώ και βάλουμε τη δραχμή. Οι τράπεζες οι ίδιες θα έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα να επιζήσουν, χωρίς βοήθεια από την Κεντρική Τράπεζα ή από τη Τρόικα ίσως, ή από άλλες χώρες στην Ευρώπη, ή από το IMF. Χωρίς αυτό, πολύ φοβάμαι ότι κανένας δεν θέλει να έχει συναλλαγές με τις ελληνικές τράπεζες. Μετά την χρεοκοπία της Αργεντινής και η χώρα δεν έχει επανέλθει ακόμα στις διεθνείς χρηματαγορές, υπάρχουν σημαντικές προσπάθειες να επανέλθει και να ενταχθεί στο παγκόσμιο, να μπορεί να αντλήσει κεφάλαια από τις διεθνείς αγορές, αλλά αυτό δεν έχει επιτευχθεί μέχρι τώρα. Φαντάζομαι ότι και η Ελλάδα θα αντιμετωπίσει παρόμοια προβλήματα. Most likely after such events, foreign investors will not trust Greece anymore. What will that really mean for the country's credibility? Right, now that's a very important point, is the lack of trust in the international investment community. We've seen what's happened in Russia when they devalued, lied about it back in '98. It took them better than 5 years. It took them closer to 15 years to get back into the capital markets. Argentina is still a pariah after it devalued early in 2000. So I think if Greece were to leave, it would take a long time to have investors rebuild confidence in Greece. Prices would have to get so cheap that people would think that they can't help but make money by buying Greek assets. And that would mean just a fall in land prices, it would be a collapse of the economy, cheap asset prices, much cheaper than Greece is prepared to deal with right now. Η δραχμή θα υποτιμηθεί για να είναι ανταγωνιστικό το νέο νόμισμα. 1 ευρώ θα αντιστοιχεί σε 528 έως 562 δραχμές.
Θα υπάρξει αύξηση στις τιμές των προϊόντων από 15% έως 32%. Οι καταθέσεις θα μετατραπούν σε δραχμές και θεωρείται βέβαιο ότι θα εμφανιστούν ελλείψεις προϊόντων και ακρίβεια. Τα επιτόκια θα εκτιναχθούν στο 37%, με αδύνατη την εξυπηρέτηση των δανείων και μοιραία θα ακολουθήσουν κατασχέσεις ακινήτων. Θα ζήσουμε διακοπές ρεύματος, διακοπές στη ροή του φυσικού αερίου, τα καύσιμα θα δίδονται με δελτίο. Θα χρειαστούν περικοπές δημοσίων δαπανών τουλάχιστον κατά 15 δις. Θα υπάρξουν μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις. Μαζικές απολύσεις ιδιωτικών υπαλλήλων. Αλλά και όσοι θα έχουν δουλειά, οι αποδοχές τους θα είναι της εξαθλίωσης. Η ανεργία θα σκαρφαλώσει σε αδιανόητα επίπεδα. The economy, which is already shrinking, would shrink even more rapidly. Unemployment would go up even faster. And of course, as you brought in this new currency, what would happen is that it would be a much lower value than the previous currency, and so all of the value of the imports that you were bringing in would shoot up, and so you would get huge imported inflation. So not only would you have unemployment going up, you would also have inflation going up. Ας δούμε με αριθμούς τη νέα καθημερινότητα. Η νέα δραχμή θα εισαχθεί σε κάποια ισοτιμία σε σχέση με το ευρώ, ας υποθέσουμε στην αρχική των 340,75 δραχμών. Θα ακολουθήσουν διαδοχικές υποτιμήσεις της δραχμής, μπορεί να φτάσουν έως και 50 έως 60%, προκειμένου να καλυφθεί το κενό ανταγωνιστικότητας της οικονομίας. Η υποτίμηση θα εξαερώσει τους ήδη πενιχρούς μισθούς που πληρώνονται τώρα σε ευρώ. Τα 581 ευρώ θα γίνουν 261. Για τους μισθούς από τη δημόσια υπηρεσία ίσως να μην μπορούν να πληρωθούν, γιατί υπάρχει ακόμα έλλειμμα στον προϋπολογισμό και από πού θα βρει τα λεφτά η κυβέρνηση να πληρώσει μισθούς, συντάξεις και επιδόματα. Δεν μπορεί να ανεβάσει τη φορολογία περισσότερο, γιατί η οικονομία θα πέφτει, η απόδοση της οικονομίας θα πέφτει, δηλαδή και να ανεβάσει τους συντελεστές φορολογίας, τα εισοδήματα δεν θα ανέβουν, θα πέσουν. Οι μισθοί και οι συντάξεις θα πέσουν οπωσδήποτε, εάν βρισκόμαστε σε υποτιμισμένο νόμισμα. Γιατί πρώτα απ' όλα, άμα κοιτάξει κανένας τι μπορεί να αγοράσει με τους μισθούς που έχει, αν πρόκειται να ανέβουν όλα τα προϊόντα τα οποία εισάγουμε, γιατί βέβαια θα έχουν γίνει πολύ πιο ακριβά, σημαίνει ότι το επίπεδο των μισθών θα έχει πέσει τόσο ή άλλως. Μπορεί να μην έχει πέσει νομισματικά, αλλά θα έχει πέσει στην πραγματικότητα. Το ίδιο σημαίνει βεβαίως και για τις συντάξεις. Ακριβώς το ίδιο. Και αυτό που φοβάμαι είναι ότι αν η οικονομία πραγματικά πάει πάρα πολύ άσχημα, τότε θα έχουμε πρόβλημα ότι βεβαίως οι μισθοί θα ελαττωθούν ακόμη περισσότερο και ότι θα υπάρξει πολύ μεγαλύτερη ενεργεία. Αν πηγαίναμε αύριο το πρωί στη δραχμή, τι θα σήμαινε αυτό για καύσιμα, τρόφιμα, φάρμακα? Θα είχαμε λήψεις? A few weeks down the line, you would have a shortage, and that would be quite unexpected, because it's not just going out of euro, it's devaluing, which makes whatever you import much more expensive than anything else that you had previously. And also it would mean that gradually, as the drachma, if drachma is the currency, will depreciate over time, will make the imports even more expensive. And right now, in a country where you import 4 times more than what you export, it's quite normal to say that things will not be easy. Η αγοραστική δύναμη θα απομειωθεί δραματικά. Με τον πληθωρισμό να καλπάζει κοντά στο 30%, το καλάθι της νοικοκυράς δεν θα γεμίζει ποτέ. Οι τιμές των προϊόντων, ακόμη και των βασικών αγαθών, θα φύγουν ψηλά. Με δεδομένες τις παραγωγικές αδυναμίες της ελληνικής οικονομίας, οι ελλείψεις θα είναι μεγάλες σε τρόφιμα, φάρμακα, καύσιμα. Όσα προϊόντα χρειάζονται εισαγόμενες πρώτες ύλες θα ακριβίνουν ίσως και 50%. 1 κιλό ψωμί θα φτάσει να πωλείται σχεδόν 1.300 δραχμές. Η τιμή όλων των εισαγωμένων προϊόντων θα ανέβει πάρα πολύ. Δηλαδή βλέπω άνοδο μέχρι 50%, ας πούμε. Μετά δεν υπάρχει ξένο συνάλλαγμα για να αγοραστούν. Γι' αυτό θα υπάρχουν και μεγάλα ελλείμματα. Δηλαδή θα πηγαίνουμε στα σούπερ μάρκετς και στα μεγάλα καταστήματα που πουλούν τα εισαγωμένα προϊόντα και δεν θα βρίσκουμε τι να αγοράσουμε. Και όταν βρούμε κάτι να αγοράσουμε θα είναι και ανατιμημένο κατά 40-50%. Inflation rates would rise, certainly, because the depreciation of the new currency would push up import prices. Greeks would wake up and find that their savings in their banks had become worth far less than before. Within days, going to the petrol stations, they may find long queues to get the petrol for their cars. Banks would have long queues outside them as people panic. Tourists during the summer wondering what on earth was going to happen to their currencies.
foreigners coming into a country, unclear what was happening. Socially, panic. Police on the streets, perhaps the army on the streets to try to keep calm. Those immediate days, we would have a government in Greece which would be handling the worst possible scenario. And no government in that situation could be confident that they could even achieve short-term objectives day by day. Greece would be at the mercy of the international financial markets, a cruel, hard area. Κατά τη γνώμη μου θα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά ορισμένα βασικά προϊόντα που θα χρειαστεί η Ελλάδα, γιατί θα γίνουν πρώτα απ' όλα πολύ ακριβά, παραδείγματος χάρη φυσικό αέριο, πετρέλαιο κτλ. Κυρίως αν υπάρχει υποτίμηση της δραχμής. Το δεύτερο είναι ότι δεν θα υπάρχουν δηλαδή δεν υπάρχει συνάλλαγμα, αρκετό συνάλλαγμα, ώστε να μπορέσει κανένας να τα αγοράσει αυτά. Και πολύ πιθανό η Ελλάδα η ίδια να βάλει περιορισμούς στο πώς το συνάλλαγμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τις εισαγωγές. Και έτσι όχι μόνο θα υπάρξει το έλλειμμα, αλλά και οι τιμές θα ανέβουν πολύ περισσότερο. Το οποίο βεβαίως σημαίνει ότι οι Έλληνες θα φτωχαίνουν συγχρόνως κατά αυτόν τον τρόπο. For every euro, basically it would take a lot more drachma. Basically, it would take twice the number of drachma at the bare minimum. And so what that would do to imports, for example, medicines, natural gas, where the price of those things would go through the roof. At the same time, then you're going to have high inflation if Greece were to leave. It would also be a misery for people. Ας επιχειρήσουμε μια επιστροφή στο μέλλον. Ένας εργαζόμενος που παίρνει σήμερα καθαρά 490 ευρώ το μήνα διαθέτει περίπου το 20,4% των χρημάτων του για ρεύμα, νερό, τηλέφωνο και μετακινήσεις και άλλο 3,9% για βασικά προϊόντα της εβδομάδας, τα απολύτως απαραίτητα. Στην Ελλάδα της δραχμής τα 490 ευρώ θα γίνουν 212 λόγω του υποτιμημένου νομίσματος και θα χρειάζονται πλέον σχεδόν τα μισά για ρεύμα, νερό, τηλέφωνο και μετακινήσεις. Κοντά στο 9% των εισοδημάτων θα πηγαίνει στο καλάθι του Σαββάτου, που θα γίνει ακριβότερο και λόγω του πληθωρισμού. Clearly there will be a large devaluation if there were a new currency. I would imagine the devaluation, looking at past experience, would be at least 50%. So that itself would tend to raise the price level by up to 100%. Τα εισαγόμενα αγαθά ξαφνικά σε μερικές μέρες θα διπλασιαστούν στην τιμή τους ή θα τριπλασιαστούν στην τιμή τους και ξαφνικά ο απλός άνθρωπος θα βρεθεί πολύ πιο φτωχός. Δηλαδή θα χάσει το εισόδημά του κατά 50%, κατά 60%, κατά 70%, το οποίο είναι τεράστιο πρόβλημα εάν είναι, ιδιαίτερα αν είναι χαμηλό το εισόδημα. Greeks might have to go without electricity and gas for certain periods. Imagine the situation. You would have garages, petrol stations without supplies, long queues to get basic essentials, petrol, heating, electricity, power. In that kind of situation, for the short and the medium term, the economy would truly be on its knees. Στην Ελλάδα της δραχμής λίγοι μόνο θα κερδίσουν. Δυστυχώς οι φτωχοί θα γίνουν φτωχότεροι και οι περισσότεροι από εμάς θα δούμε το βιωτικό μας επίπεδο να υποβαθμίζεται κι άλλο. Ο ήδη απαράδεκτα υψηλός αριθμός των ανέργων θα εκτιναχθεί σε αδιανόητα επίπεδα. Τέτοιες σκηνές θα πολλαπλασιαστούν στην αφόρητη καθημερινότητά μας. Μας το επισημαίνουν και όσοι πέρασαν από αυτή την έρημο. Banks collapsed, everybody lost their deposits, people had to assault supermarkets to eat. Nobody had money, credit cards didn't work, checks didn't work, and it was horrible, you know, very, very, very bad. Unemployment rose to 35%, the peso devaluated against the euro or the dollar 3 times in one day, so things costed 3 times more. Milk, the newspaper, food, a car, whatever you wanted to buy. Imagine here in Greece that tomorrow everything costs 3 times more and you earn 3 times less. Αμέσως μετά είχαμε κάτι που στην τηλεόραση ήταν καταστροφή, δηλαδή ουρές στις τράπεζες για να προσπαθήσει κανείς να αλλάξει το νόμισμα. Το ρούβλι έπεσε 6 φορές με ό,τι ήταν το περισσότερο. Περισσότερο ήταν fixed rate, δηλαδή fixed rate στο δολάρι 6, αμέσως πολύ γρήγορα έγινε 30 και κάτι. Οι τιμές ανέβαιναν στα καταστήματα,
σε ό,τι είδη εισαγωγής ήταν πάρα πολλά, γιατί η οικονομία ήταν πολύ εισαγωγική, δηλαδή εξαρτώταν πάρα πολύ από την εισαγωγή τότε. Οι τιμές άλλαζαν κάθε μέρα, με αποτέλεσμα για κάποια περίοδο εξαφανίστηκαν κάποια είδη εισαγωγής, κάποια ρούχα, κάποια είδη σπιτιού από τα καταστήματα. Δηλαδή, βέβαια, το πρόβλημα ήταν με τουρισμό, δηλαδή με τουρισμό εννοώ ότι οι Ρώσοι έπαψαν, αφού έχασαν στο επίπεδο ζωής, έχασαν και τη δυνατότητα να πάνε στο εξωτερικό, πρώτα απ' όλα στην Δυτική Ευρώπη, στην Αμερική, μόνο σε χώρες όπως Τουρκία, που το επίπεδο ζωής ήταν συγκρίσιμο. Η επιστροφή στη δραχμή δεν θα εξαλείψει ούτε την ανεργία, ούτε την ανάγκη για πιο αιματηρή λιτότητα. There will be a further significant rise in unemployment. Currently, unemployment in Greece is very high, more than 20%, and the youth unemployment is about 50%, so every second young people cannot work. These ratios would increase further, even less people would have jobs. Also, since government revenues would also decline with the decline of the economy, further fiscal consolidation would be needed, and it would be very difficult for the government, let's say, to pay the pensions or the salaries of public servants, or to pay the electricity company to lit the light in the evening in the cities and in the streets. So people would also feel a very significant deterioration of their living conditions. Μέσω πρόθεσμα, το όλο οικονομικό γίγνεσθε θα κάνει βήματα προς τα πίσω. Και επειδή η ανεργία στην Ελλάδα είναι κυρίως διαρθρωτική, δεν μπορείς με γρήγορα μέτρα, με ενέσεις, να τυθασεύσεις την ανεργία και να δημιουργήσεις χιλιάδες θέσεις εργασίας. Γιατί πραγματικά μιλάμε για διάλυση του παραγωγικού ιστού, τελείως αποδυνάμωση του τραπεζικού συστήματος, του συστήματος πληρωμών από το δημόσιο τομέα, από τον ιδιωτικό τομέα, από τους δανειστές, από την ευρύτερη οικονομία, την παγκόσμια οικονομία. The last several years for Greece have been very difficult. If Greece were to drop out, I think they'd be looking at a more intense, and all the problems would become more intense, especially for the first several years after dropping out. Standards of living would go down. Unemployment would go up sharply. I mean, we're already talking about above 20% unemployment. I mean, it could be as high as 30%, 35% unemployment in Greece. Inflation right now is not that high, but inflation would jump through the roof. We're talking about, say, double-digit inflation if Greece were to leave, because the imported cost of goods, pharmaceuticals, like just medicines alone, food, would just the price of this, anything that Greece imports, the price of would be roughly 50% increases. If there is a smooth transition, then there is a change of currency with all the implications. If it's not a smooth transition because there is hope until the last minute and then suddenly we find out that this is not going to happen, because if the financial system comes to a stop, it comes abruptly. There is no indication that it will come to a stop next Wednesday, for example. It will happen like tomorrow. In that instance, if the system or if the banks cannot give out at least the basic, or if the state cannot pay pensions and salaries, then you would have a lot of people who will be dissatisfied, and it's a matter of how long that is going to last. If it is a matter of few days or weeks, people will be patient and that will be resolved, even at a rate which is not satisfactory to the expectations of people. But if it is a total collapse of the system, which I don't think it will reach that state, I should hope not, then it might get ugly. Η επάνωδος στη δραχμή θα είναι η βίαιη επιστροφή μας σε ένα παρελθόν που οι μεγαλύτεροι θέλουν να ξεχάσουν και οι νέοι καλύτερα να μην γνωρίσουν. Ο μέσος όρος των εισοδημάτων θα κατρακυλήσει σε μεταπολεμικά επίπεδα. All of these consequences would lead to that the budget revenues of the government would be even less, since the economy is going down, then less tax revenues can be collected. So the fiscal consolidation should be even speeded up, because the government would be able to spend only
but it collects from taxes because there will be no help from outside. So indeed there will be very, very deep economic crisis with higher unemployment and even more fiscal austerity. Αν οι βιομηχανίες ή οι ιδιώτες έχουν βάλει τα διάφορα σπίτια τους ή την περιουσία τους ως ενέχειρο για τα δάνεια που έχουν πάρει από τις τράπεζες και βεβαίως δουν ότι λόγω της δραχμής και της υποτίμησης που υπάρχει ξαφνικά αυτό που έχουν βάλει ως ενέχειρο δεν αξίζει όσο άξιζε πριν, είναι πολύ πολύ πιθανό να χάσουν την περιουσία τους. Κερδισμένοι θα είναι όσοι έχουν βγάλει τα κεφάλαιά τους στο εξωτερικό για να τα προστατεύσουν. Χαμένη η πλειονότητα του κόσμου. Some analysts predict that even Greece's borders will be closed. Do you share this view? Yes, I do, because we'd be in a situation where there would be many tourists, many Greeks in the country with euros. If they could get out of the country with those euros, they could have the proper value returned to them. But if overnight Greece has exited from the euro and Greece finds a currency which is worth 50% of the euro the previous day, there's a natural inclination to try to escape with those euros, hide them, stuff them in your suitcases, hide them in your cars, do anything to get out of Greece and redeem those euros in another European country. Οι θειασότες της δραχμής υποστηρίζουν ότι η χώρα θα γίνει ελκυστική για τον τουρισμό, ότι η δραχμή θα φέρει στίφη επισκεφτών που θα κάνουν εδώ τις διακοπές τους Πάμφυνα. Η αλήθεια όμως είναι ότι οι επαγγελματίες του κλάδου προσπάθησαν επί πολλές δεκαετίες να απαλλαγούν από το χαμηλής ποιότητας τουρισμό και να που θα τον βρουν πάλι μπροστά τους. Γιατί ποιος ξένος που μπορεί να εξοδέψει θα επιλέξει μια χώρα σε οικονομικό μαρασμό, με διάχυτα προβλήματα στην τροφοδοσία και στις μετακινήσεις, με πολιτική αστάθεια, πιθανόν και με κοινωνικές συγκρούσεις. Many commentators argue that if Greece would exit the euro and introduce a new currency, then that currency would depreciate and that would help exports and tourism, which is true certainly, but the problem is that during the transition so much output would be lost that this beneficial impact of the new currency depreciation would be quite limited. Οι ξένοι αισθάνονται ότι ίσως οι Έλληνες δεν τους θέλουν πια. Το έχω ήδη ακούσει πολλές φορές. Παρόλο που συγχρόνως περιμένουν ότι τα πράγματα πρόκειται να γίνουν πιο φθηνά. Ανησυχούν κυρίως για το τι πρόκειται να γίνει όσον αφορά τα χρήματα που θα έχουν μαζί τους εάν τυχόν φύγουμε από το ευρώ και ξαφνικά εμφανιστεί η δραχμή. Θα έχουν μαζί τους τις κάρτες του ή πρέπει να έχουν πολύ χρήμα στις τσέπες τους, μετά θα μπορέσουν να το βγάλουν ξανά το χρήμα, πώς πρέπει να πληρώνονται. Τα ευρώ που θα πρόκειται να τους πληρώσουν πρόκειται ξαφνικά να γίνουν δραχμές ή δεν πρόκειται να τις δεχτούν. Δηλαδή υπάρχει μια ορισμένη ανησυχία αυτή τη στιγμή και νομίζω ότι ο τουρισμός στην Ελλάδα πρέπει κάτι να κάνει, να εξηγήσει ακριβώς τι πρόκειται να γίνει στην Ελλάδα, μην τυχόν και αλλάξουν τα πράγματα ξαφνικά. Γιατί δεν αποκλείεται οι τουρίστες να σκέφτονται ίσως να πάμε κάπου αλλού, όπου τουλάχιστον είμαστε σίγουροι όσον αφορά το κόστος μας και το χρήμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Η τουριστική κίνηση θα βοηθηθεί από το ότι θα είναι πολύ πιο φτηνά να έρθει κανένας τουρίστης στην Ελλάδα, αλλά η ποιότητα του τουρισμού θα πέσει οπωσδήποτε, γιατί ένας τουρίστας ο οποίος έχει ένα καλό μισθό στο εξωτερικό και έχει 2-3 εβδομάδες διακοπές για να πάει, δεν θα πάει κάπου να ριψοκινδυνεύσει, να πει αν δεν πειράζει, αν δεν βρω καλή τροφή, αν δεν βρω ταξί, ας πούμε, να με πάει κάπου γιατί θα μου έρθει πιο φτηνά, δεν θα είναι αυτό που θα σκεφτεί. Η ποιότητα του τουρισμού θα πέσει, ο αριθμός θα αυξηθεί, αλλά τα εισοδήματα των τουρισμών θα πέσουν. Η εθνική επιβίωση με όλα τα εμπόδια που θα ανακύψουν από την έξοδο από την Ευρωζώνη θα χρειάζεται απεγνωσμένα πλούτο, παραγωγή προϊόντων και για να λειτουργήσει αλλά και για να τα εξάγει ώστε να υπάρξουν εισρωές. Η απουσία μεταρρυθμίσεων, το κράτος Λεβιάθαν και το στρεβλό μοντέλο ανάπτυξης θα αποτελέσουν τροχοπέδι στο να εκμεταλλευτούμε τη νέα κατάσταση. Το πρώτο διάστημα 2 χρόνια θα μειωθεί η παραγωγή, θα αυξηθεί η ανεργία και η ανταγωνιστικότητα δεν θα προσφέρει τίποτα στη χώρα. Η πρώτη εικόνα του 1998 ήταν ότι η Ρωσία για πάντα έχασε την εμπιστοσύνη των επενδυτών της διεθνούς οικονομίας και δεν θα επιστρέψουν οι επενδυτές γρήγορα. Νομίζω ότι
αν πάμε προς τη δραχμή, θα υπάρχει μεγάλη μείωση της οικονομικής δραστηριότητας. Μιλάμε για εκτείναξη της ύφεσης σε πολύ μεγαλύτερα ποσοστά από ό,τι βλέπουμε τώρα. Δηλαδή τώρα μιλάμε για μια ύφεση 4%, 5% το χρόνο και ξαφνικά μπορεί να γίνει 15%. Αυτό σημαίνει ότι από μια μέρα στην άλλη η οικονομική δραστηριότητα πέφτει. Με μικρότερη οικονομική δραστηριότητα ανεβαίνει και ο αριθμός των ανέργων. Τι νούμερο θα έχουμε δεν ξέρω να σας πω. Αλλά φοβάμαι ότι γρήγορα από εκεί που έχουμε ας πούμε 22-25% θα φτάσουμε στα 30-35%. Και γρήγορα. Οπότε ξαφνικά θα υπάρχουν μεγαλύτερα κοινωνικά προβλήματα. Γιατί λίγο πολύ οι άνθρωποι βρίσκουν κάποιο τρόπο να βολευτούν με έναν άνεργο εδώ και με έναν άνεργο εκεί, αλλά όταν φτάνουμε σε τόσο πολλούς άνεργους και η κάθε οικογένεια έχει κάποιον ή δύο άνεργους ή κάτι τέτοιο, έχει μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι δύσκολο να αντιπεξέλθει και νομίζω ότι αυτό θα δημιουργήσει και επιπλέον ανθρωπιστικά και ίσως και κοινωνικά και ίσως και ανθρωπιστικά προβλήματα. Πολλοί υποστηρίζουν ότι η έξοδος μας από το ευρώ θα κάνει την ελληνική οικονομία πιο ανταγωνιστική. Η αλήθεια είναι ότι αν υπάρξει υποτίμηση της δραχμής, δηλαδή αν φύγει η Ελλάδα από το ευρώ και πάει στη δραχμή, η οποία μετά θα υποτιμηθεί οπωσδήποτε, τότε γίνεται η Ελλάδα λίγο πιο ανταγωνιστική από ό,τι είναι τώρα. Αυτό είναι γεγονός. Το ζήτημα όμως είναι ότι εκτός από τον τουρισμό, όλοι οι άλλοι κλάδοι της οικονομίας εξαρτώνται πολύ από εισαγωγές υλών, επίσης περίεργος πώς και εισαγωγές τροφίμων, και βεβαίως η τιμή αυτών πρόκειται να ανέβει πολύ λόγω της υποτίμησης της δραχμής. Υπάρχει βεβαίως λόγω αυτού πιθανότητες να γίνει πολύ πιο δύσκολη η παραγωγή στην Ελλάδα παρά πιο εύκολη και η οικονομία να πάει χειρότερα παρά καλύτερα, το οποίο δεν το έχει σκεφτεί πολλοί κόσμος μέχρι τώρα. Αυτό το χειρότερα έχει υπολογιστεί. Αν το ΑΕΠ εντός ευρώ είναι φέτος 205 δισεκατομμύρια, εκτός κοινού νομίσματος θα πέσει στα 169 δισεκατομμύρια ευρώ. Μπορεί να γίνει η Ελλάδα πόλος έλξης ή μήπως εξαιτίας της μεγάλης αναταραχής οι σοβαροί επενδυτές θα ψάξουν να βρουν άλλους προορισμούς για να επενδύσουν τα χρήματά τους? Αν υπάρξει πραγματική κοινωνική αναταραχή, τότε θα είναι πολύ δύσκολο να έρθουν ξένοι επενδυτές στην Ελλάδα. I think in the short to medium run, which is a number of some years, the credibility of the country will be very badly damaged. And I find it difficult to imagine that there will be a large amount of fresh new investment from outside in this situation, particularly given what will surely be a long period of uncertainty about how the default itself is going to work. There'll be many lawsuits hanging over Greece if it were to leave. There are many debts it's contracted abroad. It would all become very, very messy. This is not a situation, I would guess, in which foreign investors will be very happy to go in, particularly if the banking system weren't really functioning either. I go back to the Iceland example because that's an example we have of a country that, while it wasn't in the Eurozone, did experience an enormous devaluation after its currency crisis. One of the major problems in Iceland has been just a total lack of foreign investment. People just don't trust that if they put their money in Iceland, that they'll be able to get their money out of Iceland, and they don't, really know what's happening there, and that has been one of their largest problems. Η έξοδος από το ευρώ θα υποχρέωνε την Ελλάδα να εφαρμόσει μέτρα και πολιτικές όπως ελέγχου στη διακίνηση κεφαλαίων, αγαθών και ατόμων που θα παρέβαιναν τους κανόνες της ενιαίας εσωτερικής αγοράς. Αλλά και οι εταίροι δεν κρύβουν τα σχέδια που ετοιμάζουν. Κλείσιμο των συνόρων για να αποτρέψουν μαζική μετανάστευση των πενόμενων Ελλήνων. Το παραδέχθηκαν ήδη η Βρετανία και η Αυστρία. I think in the very short term that's something that will have to happen. We talk a lot about capital controls as economists, and I think this basically means that the limits have to be set on money flowing in and out of the economy to stop it all just rushing out when Greece leaves the euro. And that's a given, and that needs to happen. But you also have to consider the closing of the actual physical borders, because it's not out of the question of people simply trying to move physical assets, taking money out in cash and move it across borders. So I think there will have to be some limits in the immediate term on the movement of labour and capital in and out, and that would probably mean an actual closing of Greece's borders. Mr. Darvas, what is the political damage if Greece exits Eurozone? The political effects could be wide-ranging concerning both Greece and also the European relations. Now, concerning Greece,
some people envision even the use of army for certain circumstances, because let's say there would be no money, even there could be shortages in certain shops, because if Greece won't have enough euros to import, let's say, certain items from abroad, then there could be certain shortages. I mean, it's very difficult to predict what would happen inside Greece. But if you look at the relation to the European Union, it's also not very likely that European Union partners would be very happy to keep Greece inside the European Union. First of all, because there is no provision for exiting the Eurozone. There are legal provisions for exiting the European Union, and if a country exits the European Union, then by definition it also exits the Eurozone. But even if this legal issue is somehow solved, if Greece denies the program that was agreed, denies the repayment of all the loans, the huge amount of loans that Greece has received from European partners during the past 2 years, then I'm not sure that Eurozone leaders would be very happy to support Greece. Πόσα χρόνια εκτιμάτε? Και μια δεκαετία. It's very difficult to foresee. I mean, probably, it would last at least a year, I think, till it would be a complete economic chaos. And after a year, situation may start to stabilize and improve. But during that year period, the economy and the people would suffer a lot. And after that? After that, probably a slow recovery could start. But if Greece has lost about, let's say, 1/2 of output, some analysts at the UBS bank calculated that the Greek exit would lead to a loss of 1/2 of GDP. So if 1/2 of income is lost, it will take, 50 years to gain back that lost income. Η άποψή μου είναι ότι η χώρα πρέπει να παραμείνει στην Ευρωζώνη, πρέπει να παραμείνει μέλος του πυρήνα της Ευρωζώνης. Τα περισσότερα από τα μέτρα αυτά που έχουν ανακοινωθεί είναι επιτακτικής ανάγκης. Είναι μέτρα τα οποία χρειάζονται για να αλλάξει η δομή της ελληνικής οικονομίας. Χωρίς κανέναν ενδιασμό λέω ότι ναι στο ευρώ, θα πρέπει η χώρα να παραμείνει, να δώσει τη μάχη της μέσα στο ευρώ και να αδράξει την ευκαιρία να αλλάξει την οικονομία της, να βγει σε 5-10 χρόνια πολύ πιο ισχυρή από ό,τι ήταν στη δεκαετία του 60, του 70 και αργότερα. I don't know if Greece can. Greece should overcome the crisis. I mean, it's an example to the world in history, in everything that Greece has given as a gift to the world. Greece cannot collapse down. It has to rise from whatever ashes there is by the Greek people. Greece will not die. I mean, it's impossible. There's no way. You have to make it happen. Everybody who's working in the TV station, in the government, on the streets, on every shop, the government, everybody has to fight together for Greece. And Greece will shine again. Don't worry. Τι φέρνει η δραχμή? Έλλειψης τροφίμων, έλλειψης φαρμάκων, διακοπές ρεύματος και φυσικού αερίου, δελτίωση στα καύσιμα, πλαφών στις αναλήψεις, κλείσιμο συνόρων, χαμένες περιουσίες, λουκέτα σε επιχειρήσεις, ανεργία στο 35%, εξαθλίωση, κοινωνική αναταραχή. Now, obviously, if it all happens in a disorderly fashion, which isn't ruled out, then it could be incredibly unsettling, and that's where we're looking at the prospects of more riots on the street as unemployment increases, as people see inflation increase and potentially their savings wiped out. It's very likely that could be a huge amount of civil unrest. In that situation, the whole Greek state will be under threat. And it'd be a very uncertain time, and once things come to that, it's almost impossible to predict which way it could go. We could see a rise of extreme parties. Anything along those lines is possible. I mean, there's nothing you can rule out when things get that uncertain. In a situation where Greece is obliged to exit from the euro, socially, the consequences would be even worse. If you have rapidly increasing unemployment, inflation rocketing, a sense of chaos in the economy, uncertainty as to what's going to happen next. In that kind of situation, socially, you find the fabric breaking down.
we could well have a situation where a government is trying to manage a transition to a new currency, but on the streets they're losing power, on the streets they're losing authority, businesses lacking confidence in the immediate future. So the social costs of a Greek exit from the euro, we should not underestimate. The social costs could be a nightmare. Στη σημερινή συγκυρία διακυβεύονται πολλά για την Ελλάδα. Ίσως περισσότερα από όσα μπορούμε να αντιληφθούμε καθώς κινούμαστε σε αχαρτογράφητα νερά. Παρά τη δραματική επιδείνωση της ισπανικής κρίσης και τις κασάνδρες που προφητεύουν το τέλος της Ευρωζώνης, η καταστροφή δεν είναι αναπόφευκτη. Κανείς δεν θέλει να βυθιστούν οι Ευρωπαίοι στο χάος, καθώς θα σήμαινε αποσταθεροποίηση της παγκόσμιας οικονομίας. Η Γερμανία αργά ή γρήγορα θα αναγκαστεί να δεχθεί αλλαγή στο μείγμα της θεραπείας για τη δημοσιονομική εξυγίανση των προβληματικών οικονομιών. Η μεγάλη, η ουσιαστική πρόκληση για τη χώρα είναι αν στο τέλος αυτού του οδυνηρού δρόμου θα είμαστε ακόμη επάνω στο ευρωπαϊκό τρένο ή αν θα επιστρέψουμε στη βαλκανική απομόνωση. Όντες ήδη βαριά λαβωμένοι σε όλα τα επίπεδα, οικονομικό, πολιτικό, κοινωνικό. Ευτυχώς η συντριπτική πλειονότητα των πολιτικών δυνάμεων και κυρίως των πολιτών δεν το επιθυμεί. Μακάρι να αποφύγουμε και το ατύχημα.